Αυτό είναι μια ντρόμπα φλιτ. Έτσι λεγότανε. Δηλαδή, παλιά δεν υπήρχαν αυτά τα σπρέι και όλα αυτά που έχουμε σήμερα, που τα θεωρούμε μεγάλη ευκολία και τελειώνει. Είχε αυτό εδώ το εργαλείο που έβαζες μέσα εδώ το φάρμακο για τις μύγες, για τα κουνούπια. Και αν πάμε πιο παλιά, το λεγόμενο DDT που ήταν full καρκινογόνο και ξεπάτωνε τα πάντα. Ήταν ένα εργαλείο λοιπόν που το πουλάγανε στα μπακάλικα, ήταν στο πρώτο ράφι και το κάθε σπίτι είχε μια τέτοια ντρομπίτσα μέσα. Που βάζανε εδώ το φάρμακο και τι έγινε. Έδινε τον αέρα εδώ, σε αυτά τα σωληνάκια, με την υποποίηση που δημιουργούσε βγαίνοντας από εδώ ο αέρας, ανέβαζε το φάρμακο και το αεροποιούσε. Και ντρομπάριζες μέσα στο δωμάτιο εκεί στο χώρο για να εξοντώσεις τις μύγες και όλα αυτά. Είπαμε Λέσβος, Μυτιλήνη, Παλαιοπωλείο Παρελθόν.gr και λέει ο Μιχαλάκης πάντα. Κοινοποιούμε το βίντεο. Κοινοποιήστε το βιντεάκι, να το δουν οι φίλοι σας, να θυμηθούν το χθες και να γίνουν και φίλοι μας. Γεια σας.